επόμενα βίντεο στο κανάλι. Στο σημερινό βίντεο θα έχουμε ένα πάρα πολύ σημαντικό βίντεο και ιδιαίτερο, διότι όπως βλέπετε το τίτλο, έτυχα Ρονάλντο. Θα το βάλω στο τίτλο αφού το είπα έτσι και ως τώρα. Βλέπω ότι το έτυχα για 75 συν και όντως το έτυχα. Θα σας πω την ιστορία. Πρώτον, εδώ είναι ο Ρονάλντο. Νάτος. Τρομερό. Το δεύτερο τέλειο πουλ μου μετά τον Πούσκας. Γι' αυτό το account, παιδιά, έχει τρομερό luck. Και λέω αυτό γιατί είχα φάει μπαν στο άλλο. Και ευτυχώς που άλλαξα, έτσι όπως ήρθε η κατάσταση. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, χτες βγήκαν τα 75 συν αυτά τα SBC. Α, επίσης πήρα κρίνσες στη θέση του Van Dijk, διότι και βγήκε ο Κανσέλο. Ακούστε λίγο τι έγινε. Την Κυριακή έκανα ένα τεράστιο λάθος. Έδωσα το Van Dijk κατά λάθος SBC. Αναγκάστηκα να πουλήσω Κανσέλο και έβαλα Ρόμπερτσον Βγαίδη για να πάρω ένα CB, πήρα Κρίστενσεν. Και γενικά ήμουν λίγο απογοητευμένος μετά από αυτό που έγινε. Και χτες, παιδιά, ήρθε το απίστευτο και έτυχα Ρονάλντο, δεν έχω παίξει καθόλου μαζί του. Πάει 400 και για μένα πάει πολύ λίγο. Η κάρτα είναι πολύ καλή γιατί έχει 5-4, 5 skills. Το pace του είναι λίγο χαμηλό μάλλον γι' αυτό. Και το balance, παρόλα αυτά έχει τρομερή κάρτα και είναι και ο Ρονάλντο. Οπότε φάνε OP in game λογικά. Και είναι τρομερός, δηλαδή κρατάει για πολύ καιρό ακόμα. Οπότε πάρα πολύ καλό. Η ομάδα έτσι είναι αυτή τη στιγμή. Θα τη δω λίγο παραπάνω. Τώρα πρόχειρα είναι έτσι. Και άνοιξα γύρω στα 10-75 συν και ήταν πάρα πολύ κακά. Και στα τελευταία που λέω να κάνω, έτυχα, μη θυμάμαι, Ιμπραήμοβιτς. Λέω ας κάνω ένα ακόμα και μου βγάζει Ρονάλντο. Πραγματικά απίστευτο. Αυτά είναι τα 75 συν. Όχι, δεν είναι το Major Mid. Δεν ξέρω γιατί το έχω στα Favorites. Αυτά είναι τα 75 συν. Πολύ καλά. Βασικά, να πω την αλήθεια, δεν είναι και τόσο καλά. Γιατί εγώ έκανα πάρα πολλά. Αλλά δεν ήταν τόσο καλά, να πω την αλήθεια. Αλλά έτυχα Ρονάλντο. Δηλαδή, εντάξει, εγώ είμαι κολόβρας που είχα Ρονάλντο. Αλλά δεν νομίζω να είναι τόσο καλά, να πω την αλήθεια. Γενικά. Γιατί αν εξαιρέσει το Ρονάλντο, που εντάξει, δεν ήταν ότι είναι καλά αυτά. Ήταν δικιά μου κολοφαρδία αυτό. Δεν νομίζω να είναι τόσο καλά αυτά. Παρ' όλα αυτά, μου έδωσε Ρονάλντο, οπότε δεν μπορώ να λέω. Base or mid βγήκε χτες με 85-86-87. Και πάμε να δούμε λίγο τα τρία SBC. Ναι, το Ζάχα τον έχω κάνει που έχουν βγει. Λοιπόν, προχτές βγήκε. Όχι, ναι, προχτές βγήκε ο Παντεύ, ο οποίος έχει 4-4-1-85. Ζητάει ωραίο shooting, ωραίο pace, ωραίο dribbling. Δεν έχει κακή κάρτα, αλλά εντάξει, αν τον δες, για μένα βασικά δεν αξίζει τόσο. Γιατί υπάρχουν πολύ καλές κάρτες. Ας πούμε, ο Σιμών είναι περίπου ίδιος. Και εγώ τον έχω, για μένα δεν αξίζει. Μπορεί για άλλους να αξίζει. Πάντως είναι καλό SBC, δεν είναι κακό. Χτες βγήκε αυτός ο Μαγκλάιρ, δεν ξέρω πώς προφέρεται, ο οποίος έχει 91 pace, εντάξει, τρομερός. Και κάνει και ωραία link, γιατί έχει ωραίες κάρτες η EFL. Οπότε αν έχετε κάνει ειδικά εκείνο το CDM από τη Championship, πρέπει να τον κάνετε. Που στάει με 83-85. Αν έχετε κάνει το CDM από τα Milestones, θα το κάνετε. Εγώ που δεν το έχω κάνει, δεν κολλάει όπως είναι η ομάδα εμένα τώρα. Οπότε δεν μπορώ να το κάνω, δεν θα μπει. Οπότε δεν υπάρχει λόγος. Και πάμε στην κάρτα που θέλω να την κάνω, αλλά δεν μπορεί να μπει στην ομάδα. Δυστυχώς, γιατί τα links είναι τελείως διαφορετικά. Είναι ο Τζιμπρίλ, ο οποίος έχει 3-4. Κοιτάξτε, παιδιά, κάρτα. Τρομερή κάρτα. Δεν ξέρω, μπορεί να τον κάνω έτσι για να υπάρξει στο κλαμπ. Γιατί αυτή η κάρτα είναι τρομερή. Δηλαδή, αν τύχω κάτι για Bundesliga, πρώτον, CM έχει 84 pace. Πολύ καλό για CM. Το swing του είναι ok. Το passing του έχει 96 short pass και 90 long pass. Που αυτά παίζουν το περισσότερο ρόλο, οπότε είναι τρομερό. Dribbling πάρα πολύ καλό για CM. Ωραίο defending και πολύ ωραίο και το physical δυνατισμένο. Είναι hooligan gang πρώτα απ' όλα. Τα έχει όλα από 80 εκτός από το shooting. Και 84 όλα εκτός από το shooting. Είναι hooligan gang, είναι τρομερό CM και για αυτά που ζητάει 84 και 85 αξίζει 1000% για αυτά που ζητάει. Αυτά έχουν βγει, σήμερα θα βγει κι άλλο. Υπάρχει φήμη ότι μπορεί να βγει ο AWAR. Θα δούμε. Οπότε αυτό ήταν το βίντεο, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Πραγματικά τρομερό. Βγάλαμε Ρονάλντο, μένει κατευθείαν στη squad, θα τον δοκιμάσω. Παρ' όλα αυτά είμαι πάρα πολύ ευχαριστημένος και η ομάδα αυτή τη στιγμή είναι σε ένα πολύ καλό σημείο. Το επόμενο upgrade που θέλω να κάνω είναι εδώ να μπει ο Κορνέτ που πάει αρκετά κόντς αυτή τη στιγμή. Και ίσως να κάτι άλλο στο Κρίθεντσεν, κάνω το Αντζέμπε, κάτι τέτοιο. Εδώ είναι και ο Πάγκος. Οπότε παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Πραγματικά τρομερό που είχαμε Ρονάλντο. Είναι δεύτερη φορά που τυχαίνω, νομίζω, Ρονάλντο σε FIFA. Είχα τύχει στο FIFA 20. Είχα τύχει τον goal, τον είχα τύχει όμως Μάρτιο, πολύ μεγάλη διαφορά. Στο 19 δεν έτυχα σίγουρα, στο 21 νομίζω πέρσι δεν έτυχα Ρονάλντο, Μέση έτυχα. Νομίζω ναι, Ρονάλντο πέρσι δεν έτυχα.
Αν είμαι σίγουρος, μπορεί και να μην είμαι. Το είχα κάνει την τελευταία κάρτα και φέτος τον ξανατυχαίνουμε. Οπότε, παιδιά, αυτό είναι το βίντεο. Όλοι ένα like, ένα sub και τα λέμε στο επόμενο. Γεια σας.